Πώς συνδέονται τα BCAA με τη μυϊκή ανάπτυξη? Λευκίνη, σολευκίνη και βαλίνη αποτελούν τα γνωστά BCAA. Αναλυτικό πιο παλιό σχετικό βίντεο υπάρχει στο κανάλι μου. Ποια η σημασία του στη μυϊκή ανάπτυξη? Λοιπόν, φίλοι μου, μόλις φτάσουν τα BCAA ως συμπλήρωμα σκόνης ή χάπια, ό,τι προτιμά ο καθένας δεν μας ενδιαφέρει, στο έντερο, αυτά θα απορροφηθούν από τους βλενογόνους του εντέρου και θα διοχετευτούν μέσω του αίματος απευθείας στους μυϊκούς ιστούς που έχετε εντατικά προπονήσει πιο μπροστά. Φυσικά τα BCAA έχουν και πολλές άλλες σημαντικές λειτουργίες στον οργανισμό, όπως τη ρύθμιση της ενεργειακής ομοιόστασης, τον μεταβολισμό, την υγεία της εντερικής χλωρίδας και φυσικά ως ενίσχυση του νοσοποιητικού μας συστήματος. Εδώ όμως, φίλοι μου, θα επικεντρωθώ καθαρά στις αθλητικές ιδιότητες αυτών των αμινοξέων. Η δύναμη των BCAA και ιδιαίτερα της λευκίνης επικεντρώνεται στην πρωτεϊνοσύνθεση ή αλλιώς στη μυϊκή ανάπτυξη και είναι το πιο υπεύθυνο αμινοξύ στη διαδικασία θεραπείας και ανάπλασης των καταστραμμένων μυϊκών ιστών που προήλθε από την προπόνηση φυσικά, αλλά και στη σύνθεση νέων μυϊκών ιστών. Να σου το πω αλλιώς, πως χωρίς αυτά και ιδιαίτερα χωρίς τη λευκίνη δεν μεγαλώνει μυς. Όμως, για να μπορούν να λειτουργήσουν τα BCAA, θα πρέπει να υπάρχει επάρκεια πρωτεΐνης στον οργανισμό μας κάθε στιγμή της ημέρας. Δηλαδή κρέας, ψάρι, κοτόπουλο, αυγά, γιαούρτι και άλλες πηγές πρωτεΐνης, μαζί με τη σωστή ποσότητα υδατάνθρακα πάντα. Εξού και η σημασία του υπερβολικού φαγητού στο bodybuilding, φίλοι μου. Και είναι κάτι που δεν πρέπει να το ξεχνάτε, και των πολλών και σωστών γευμάτων. Προσοχή, εδώ εμφανίζεται και το αμινοξύ γλουταμίνη, L-γλουταμίνη, και η σημασία του. Για να έχουμε πολύ ισχυρό μεταβολισμό και χρήση των BCAA, δηλαδή, που θα οδηγήσει στη μυϊκή ανάπτυξη, θα πρέπει οι μυς να απελευθερώσουν ποσότητες γλουταμίνης. Η υψηλή ποσότητα της γλουταμίνης στους μυϊκούς ιστούς θα δώσει το σινιάλο ή αλλιώς την εντολή στον οργανισμό μας να μπει μαζί με τη μοναδική βοήθεια των BCAA στη διαδικασία ανάπλασης των μυϊκών μας ιστών. Εδώ αποκτά σημασία, όπως είπα και πριν, και η χρήση σκευάσματος γλουταμίνης. Συμπέρασμα, η χρήση σκευάσματος BCAA, φίλοι μου, ή και της λευκίνης, είναι αναπόφευκτη στη διαδικασία αύξησης της μυϊκής μάζας. Η χρήση των BCAA ξεκινά αμέσως μετά τη μυϊκή καταπώνηση, δηλαδή αμέσως μετά την προπόνηση. Και θα πρέπει να συνοδεύει κάθε σας γεύμα μέσα στην ημέρα σε ποσότητα 3 γραμμαρίων λευκίνης αναγεύμα και σε κάθε γεύμα, και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να το ξεχνάτε. Πρέπει να υπάρχει πάντα κάποια ποσότητα λευκίνης κατά τη διάρκεια, στον οργανισμό μας κατά τη διάρκεια των γευμάτων. Θα κοιτάτε πόση ποσότητα λευκίνης υπάρχει αναμεζούρα σκευάσματος BCAA και ανάλογα θα παίρνετε τη δόση σας. Αν για παράδειγμα η συσκευασία γράφει πως ανά σκουπ έχει 6 γραμμάρια λευκίνη, εσείς σε κάθε γεύμα σας θα παίρνετε το μισό σκουπ, τα 3 γραμμάρια. Στην αγορά υπάρχουν σκευάσματα BCAA με διάφορες αναλογίες, όπως 2:1:1, 4:1:1 ή 8:1:1. Το 2, το 4 και το 8, σε αυτά που σας είπα, είναι η ποσότητα της λευκίνης. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Θα επιλέγετε το σκεύασμα με τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα λευκίνης ανά σκουπ για να σας πηγαίνει περισσότερο. Ο οργανισμός μας διατηρεί την αναλογία των BCAA 2:1:1 σταθερή στον οργανισμό και αυτό έχει αποδειχτεί από αμέτρους μικροβιολογικούς ελέγχους. Αυτά λοιπόν, φίλοι μου, τα σύντομα επί του θέματος. Καλή επιτυχία στους αθλητικούς σας στόχους και μην ξεχνάτε τη σκληρή προπόνηση, το πολύ και καλό φαγητό και την ξεκούρασή σας. Και μην ξεχνάτε την εγγραφή σας στο κανάλι μου.